Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Γαμώτο. Λοιπόν, σήμερα θέλω να σας πω ένα γεια σας σε εσένα που βλέπεις. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πρώτο βιντεάκι. Λοιπόν, θα σας πω ότι αυτό το κανάλι τι θα περιέχει μέσα. Θα έχει διάφορους σχολιασμούς, π.χ. για τα μαθήματα και τέτοια. Δεν θα έχει gaming. Δεν ξέρω αν θα έχει vlogs, αλλά θα έχει και φάρσες μέσα. Οπότε κάντε subscribe για αυτό και ένα like για αυτό. Μόνο χτύψα το κεφάλι. Αμότο. Και θα κάνουμε και διάφορα εύκολα πειράματα. Λοιπόν, έχω και άλλους 1 με 2 χαρακτήρες για το κανάλι, αλλά δεν είναι εδώ. Τι έκπληξη. Δεν είναι εδώ οι χαρακτήρες. Λοιπόν, θα έχω κάθε εβδομάδα ένα βίντεο. Μπορεί για 2, μπορεί για 3, μπορεί για 4. Δεν ξέρω, αλλά κάθε εβδομάδα θα έχετε πάνω από 2 βίντεο. Πάνω από 2 βίντεο. Λογικά. Το επόμενο βίντεο θα είναι, θα σχολιάζω τα μαθήματα του σχολείου, γιατί τα κάνουμε. Όπως βλέπετε, τα βίντεο θα είναι μικρής διάρκειας. Και σε λίγο θα πάρω κάμερα, γιατί τώρα το κάνω record με το κινητό και δεν έχω και editing πρόγραμμα. Τι καλό! Αυτό ήταν το γεια σας στο κανάλι. Καλώς ήρθατε. Αν μπορείτε κάντε subscribe. Σας παρακαλώ, τουλάχιστον αν μπορείτε φτιάξτε ένα account και κάντε subscribe. Σας παρακαλώ. Σας υπόσχομαι τα βίντεο θα είναι ωραία. Και αν είσαι hater μην γράψεις comment. Παρακαλώ. Όχι hate comments here. Ναι, κάθομαι σε καρέκλα. Και ξέρεις τι. Τελειώσει το βίντεο. Αντίο.